Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny. Στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και από εκεί και πέρα αν θέλεις να κάνεις την εγγραφή σου όπως σου είπα, πάτησε και τα κουδουνάκια στο σημείο που λένε για όλες τις ειδοποίησεις έτσι και κάνε τα σχόλιά σου. Και πάτα και τα hype σου, το σημείο που λέει hype, πάτησα το hype, μια φορά την εβδομάδα έχεις 3 ευκαιρίες για να δώσεις όθηση σε κάθε βίντεο. Πάμε να δούμε λοιπόν σήμερα, θα δώσω και σήμερα τίτλο, γιατί είπαμε ότι διανύουμε μια περίεργη κατάσταση, περίεργη χρονική στιγμή, έχει να κάνει με αποφάσεις πάρα πολύ, οπότε εγώ θα δω σήμερα σαν θέμα ότι δεν περιμένεις τα γεγονότα που θα συμβούν, έρχεται μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή σου, θα έχουμε επανασύνδεση πρώτων πυλών, για να δούμε. Και στο περασμένο βίντεο έχω κάνει κάτι τέτοιο περίπου, αλλά σου είπα έχει να κάνει με αυτό το χρονικό διάστημα πάρα πολύ έντονα, με αυτά τα φαινόμενα των εκλήψεων, γυρίζουν ο χρόνος, ο Ποσειδώνας τους ιχθύς, χαμός γίνεται, επηρεάζει πάρα πολύ τα μεταβλητά ζώδια, τους δίδυμους, τους τοξότες, τους παρθένους και τις ιχθύς και φυσικά και αυτούς που είναι απέναντί τους. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έρχεται. Αρχικά έχουμε την εγκράτεια, την θεραπεία. Επίσης αυτή η κάρτα μας λέει ότι βρίσκεσαι σε μια φάση που παίρνεις τον έλεγχο της ζωής σου στα χέρια σου και έχεις μια μετριοπάθεια αυτό το χρονικό διάστημα, αλλά έχεις ένα σκοπό. Ο σκοπός είναι η ειρήνη μέσα σου, να τα βρεις με τον εαυτό σου. Κάτι παρόμοιο όπως σου είπα, μας είπε και προχθές. Μία γαλήνη λοιπόν, μία θεραπεία, έχεις κάνει πάρα πολύ μεγάλη υπομονή, εγκράτεια, τοξότης, Αρχάγγελος Μιχαήλ εδώ, 9 ράβδι, 8 ράβδι, 2 κύπελα. Κάποιος λοιπόν φοβάται ξεκάθαρα να κάνει μια πάρα πολύ δυναμική κίνηση για να έρθει κοντά σου με τους 8 ράβδους, τα είχε κάνει μαντάρα στο παρελθόν, θέλει να κάνει λοιπόν μια επικοινωνία η οποία να σε εξαφνιάσει, δηλαδή να πεις πω τι γίνεται τώρα, βλέπεις, δηλαδή και τον τίτλο δεν τον έβαλα τυχαία μου φαίνεται. Μια επικοινωνία που δεν θα μπορείς να αντιδράσεις γιατί θα αγχωθείς έτσι με τον ξαφνικό τρόπο που θα γίνει. Και αυτή η επικοινωνία θα φέρει τις γρήγορες αλλαγές και τον ενθουσιασμό σε ό,τι αφορά τα 2 κύπελα. Θυμήσου, ακριβώς τα 2 κύπελα είχαν βγει όταν κάναμε το προηγούμενο βίντεο. Εγώ δεν θυμάμαι που δεν θυμάμαι, αλλά αυτό το θυμάμαι γιατί σου είναι πολύ σημαντικό αυτό το χρονικό διάστημα. Όχι ότι τα άλλα διαστήματα δεν είναι, αλλά όσο αφορά τις επανασυνδέσεις και άλλα πράγματα, αλλά επίσης είπαμε ότι μιλάμε για ερωτικά. Το περισσότερο μέρος δηλαδή. 9 ράβδι, κάποιος φοβάται λοιπόν, αλλά έφτασαν και οι αντοχές σου στα όρια τους, οπότε ούτως ή άλλως αν δεν κάνει κάποια κίνηση δυναμική τώρα, θα την κλείσεις και την ιστορία σιγά σιγά λες εδώ, γιατί θα πάρεις την απόφαση να πας παρακάτω, θα δείξει βέβαια. 9 ράβδι λοιπόν, κοντά σου στα όρια, κοντά στην επιτυχία, δοκιμάστηκαν τα πάντα, η πίστη σου κτλ. Είσαι λέει πάρα πολύ κοντά στην επιτυχία γιατί θεράπευσες τους δικούς σου φόβους, άρα τώρα κάποιος πρέπει να θεραπεύσει τους δικούς του. Πολύ γρήγορες λοιπόν επικοινωνίες, 8 ράβδι, ακόμα είμαστε στον 8ο μήνα, επηρεαζόμαστε πολύ και από τον 9ο μήνα για να δούμε βασιλιάς ξυφών. Κάποιος θέλει να πει αλήθειες εδώ και θέλει να έχει την πνευματική καθαρότητα για να το κάνει. Θέλει δύναμη λοιπόν να έρθει να σου πει τις αλήθειες, αλλά θέλει να το κάνει με έναν τρόπο πάρα πολύ ιδιαίτερο. Να βρει τη λογική, να πειθαρχήσει στα υψηλά στάνταρ που έχει θέσει αυτός για τις σχέσεις σας και από εκεί και πέρα να είναι σοβαρός, ακέραιος,
και αυστηρός με τον εαυτό του αρχικά, έτσι, γιατί είπαμε ότι προφανώς έχει κάνει κάποια λάθη, φαντάζομαι, δεν ξέρω, θα δούμε. Υπότης νερού, θέλει να σε διεκδικήσει, να σε φλερτάρει από την αρχή, να το πιάσει όλο από την αρχή. Κάποιος λοιπόν που στο παρελθόν έδειξε πολύ σκληρό πρόσωπο, ξύφι, πάει να δείξει ένα πολύ θερμό πρόσωπο, κύπελα. Άκου να δεις τώρα εσύ. Με τον υπότη λοιπόν του νερού θέλει να δημιουργήσει μία συνθήκη για να είστε μαζί και αυτό θα το κάνει χρησιμοποιώντας ανθρώπους που θα κάνουν διαπραγμάτευση μαζί σου. Ένα άτομο θα είναι, πολλά άτομα θα είναι, πάντως πρέπει να την κάνει, λέει, αυτή τη διαπραγμάτευση, γιατί, πώς το λένε, γιατί δεν ξέρει τις αντιδράσεις σου. Είστε λοιπόν σε μια κρίση που πολύ σύντομα εσύ, για αυτή την κρίση που περνάς με αυτόν τον άνθρωπο, θα ακούσεις μια καταπληκτική είδηση. Άρα βάζει κάποιο άτομο, μπερδεύεται ανάμεσά σας για να έρθει. Και το σύμπαν τι λέει, ότι έχω πάρει εγώ τις αποφάσεις μου, σας έχω αφυπνήσει, έχω κάνει το κάλεσμα το ένας προς τον άλλον, άρα και εσείς καλείτε ο ένας προς τον άλλον τώρα, άρα θα κάνετε μία αυτοαξιολόγηση ο καθένας για τον εαυτό του και θα έχει να κάνει όλο με το σύστημα της πίστης σας. Δηλαδή το πιστεύετε, δεν το πιστεύετε, έχει να κάνει και με τη θρησκεία, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Για να δούμε τι άλλο μας λέει για τον Άσο Κυπέλων. Πολύ καλή, γρήγορη επικοινωνία. Η απάντηση λοιπόν, η μελωδική απάντηση που θα ακούσετε θα αφορά την αγάπη φυσικά, με το τι όμως τώρα, ότι θέλει το άτομο αυτό να δημιουργήσετε τις συνθήκες για να ξαναείστε μαζί, σαν να γίνεται, όπως σου είπα πριν, σαν να είναι καινούριο, σαν να το ξεκινάτε τώρα. Γι' αυτό σου είπα, θέλει να σε φλερτάρει και όλα αυτά. Αλλάζει το συναίσθημα, αναγνωρίζει μάλλον το συναίσθημα αυτό το άτομο σε ό,τι αφορά εσένα, κάνει την αναγνώριση ότι σε αγαπάει, δεύτερος άσος στη σειρά, και θέλει μάλιστα, λέει, με σταθερότητα να στο δείξει αυτό, γιατί λέει το οραματίζεται, το ονειρεύεται, είναι ο σκοπός του, θέλει να σου κάνει αυτή την προσφορά, βλέπεις προσφορά, θέλει να σου κάνει αυτή την προσφορά για να τα βάλετε κάτω τα πράγματα, να τα δείτε, είπαμε να τα επαναξιολογήσετε και να τα δείτε, γιατί λέει ότι πιστεύει ότι έχετε τους κοινούς στόχους, το έχουμε πει πολλές φορές, και αυτό λέει μπορεί να σας φέρει εν τέλει τη σταθερότητα και την ευημερία. 5 ράβδι, μάλιστα εδώ τώρα αρχίζουν τα εμπόδια, σιγά να μην δεν είχαμε εμπόδια. Τώρα αυτά τα εμπόδια δεν ξεκινήσαν σήμερα, έχουν καιρό. Τι σημαίνει αυτό, ότι αυτός ο άνθρωπος μέσα από αυτές τις αποφάσεις θα έχει κάποιες διαμάχες στη ζωή του, ίσως και εσύ. Διαμάχες λοιπόν από ανθρώπους που δεν θέλουν τη σχέση σας φυσικά. Επίσης αυτό το άτομο τώρα έχει και κάτι άλλο να κάνει, συγκρούεται και το εγώ του πάρα πολύ, δηλαδή αυτές τις κινήσεις που θέλει να κάνει για να έρθει κοντά σου. Συγκρούνται πολλά πράγματα μέσα του, πολύ εγωιστής και πάνω απ' όλο που σου είπα το εγώ. Άρα μας λέει εδώ με λίγα λόγια ότι καταβάλει τρομερές προσπάθειες, δηλαδή πραγματικά είναι ασύλληπτο αυτό που του συμβαίνει, και έτσι λοιπόν αποφασίζει να διαφωνήσει με ανθρώπους που δεν θέλουν να είστε μαζί, και όχι μόνο να διαφωνήσει, εκεί θα γίνει ένας χαμός, γιατί θα υπάρξει πάρα πολύ επιθετικότητα και κάτι σαν ανταγωνισμό. Άρα μήπως είσαι με κάποιον εσύ αυτή τη στιγμή και θέλει να σε διεκδικήσει από κάποιο άλλο πρόσωπο επίσης, γι' αυτό να είναι και ανταγωνιστικό το θέμα. Έχει να κάνει και με αυτό, έτσι, για κάποιους. 7 πεντάκτηνα, μάλιστα. Μας λέει λοιπόν ότι είναι σε αναμονή, θα περιμένει, θα κάνει πάρα πολύ λοιπόν υπομονή για να μαζέψει τους σκόπους από τις κινήσεις που θα κάνει. Άρα δεν θα είναι επιπόλαια η προσέγγιση, θα έχει χρόνο, διάρκεια μέχρι να εξαντλήσει όλα τα περιθώρια για το αν θα δεχτείτε, αν θα το δοκιμάσετε ξανά, μέχρι που θα σας βγάλει, δηλαδή θα δείξει πάρα πολύ μεγάλη υπομονή, και από ό,τι δείχνει μέχρι τώρα τα αποτελέσματα θα είναι πολύ καλά, γιατί είπαμε ότι αυτό το ζευγάρι, το καρμικό, έχει κάποιες καλές βάσεις που δεν τις διαχειριστήκατε σωστά όταν ήσασταν μαζί.
Εσάς σας λέει να ξεκουραστείτε λίγο, γιατί η πάρα πολλή σκέψη σας έχει τρελάνει. Με τη νέα σελήνη που είχαμε προχθές στις 23, αρχίσατε τώρα, γι' αυτό πρέπει να ξεκουραστείτε, γιατί πρέπει να είστε σε πολύ υψηλή δόνηση για να πάρετε πολύ σοβαρές αποφάσεις στη ζωή σας, για πάρα πολλά πράγματα. Ξαναλέω, εμείς μιλάμε για τα ερωτικά. 4 ξύφη, συγκεντρώσου, λέει, προστάτευσε τον εαυτό σου, και πρέπει να είσαι στις επάλξεις, ώστε όταν θα έρθει αυτό το άτομο να ξέρεις με απόλυτη σιγουριά τι είναι αυτό που θέλεις και να μην είναι κάτι του τύπου έχω εγωισμό, θέλω να γυρίσει και τέτοια. Γιατί αν είναι θέμα εγωισμού, το έχουμε πει άπειρες φορές, δεν θα πετύχαινε κάτι τέτοιο. 4 ξύφη λοιπόν, συγκεντρώνεσαι, ξεκουράζεσαι, κάνε διαλογισμό, ανανέωσε τον εαυτό σου, κάνε κάτι για σένα, κάνε ένα καθαρισμό προσώπου, δεν ξέρω, γυμνάσου, κάτι κάνε τέλος πάντων, ανανεώσου, ξεκουράσου, γιατί έτσι πως θα έρθει αυτό το άτομο πρέπει να σε βρει και ισχυρή και με λογική, να μην είσαι σαν θύμα δηλαδή, να ξέρεις τι θέλεις και πολύ έτοιμη, φρέσκια δηλαδή. Για πάμε να δούμε τι άλλο μας λες. Ακριβώς, αυτοκράτηρα. Δηλαδή θα πρέπει να είσαι στο θρόνο σου και να έχεις τα όρια σου, τους στόχους σου, τα οράματά σου, τα όνειρά σου. Το πιο σημαντικό είναι τα όνειρά σου που είναι και οι στόχοι σου. Έτσι λοιπόν αυτή η κυρία, πέρα από την εγκυμοσύνη την καθεαυτού, άμα θέλετε κάποια κορίτσια φυσικά και θα την έχετε λέει εδώ, έχει να κάνει όμως και με την υψηλή δόνηση της πολύ θηλυκής ενέργειας, γιατί αυτή η αυτοκράτηρα είναι και οι 4 βασίλισσες μαζί. Παίρνει κάτι λοιπόν από την κάθε μία βασίλισσα και το κάνει δικό της, αλλά αυτό που παίρνει την δυναμώνει, δεν την αποδυναμώνει, καταλαβες. Οπότε μια πολύ θηλυκή ενέργεια, θα ασχοληθείς με την ομορφιά σου, κάτι τέλος πάντων θα αλλάξεις, γιατί λες ότι θέλω να φροντίσω τον εαυτό μου και κατ' επέκταση από τη στιγμή που θα φροντίσω τον εαυτό μου θα είμαι σε θέση να φροντίσω και τη σχέση μας. Γιατί με τα 6 ξύφη φτάνουμε μέχρι την Πανσέλινο 7 του μηνός, με έκλειψη παρακαλώ, Παρθένος, ηχθείς εκεί, χαμός, γιατί είπαμε γυρίζει στις 1 του μηνός και ο Ποσειδώνος και ο Κρόνος όλοι μαζί. Αχ, Παναγία μου, λοιπόν, τα έχουμε πει αυτά, τα ακούτε και από τους αστρολόγους φυσικά. Λοιπόν, με τα 6 ξύφη έρχεται αυτό το άτομο, πάντα, στο λέω και με τον κλέφτη και με τα 6 ξύφη, σου λέω το ίδιο πράγμα, ότι αυτό το άτομο ήταν πάντα το μυαλό του σε εσένα, είχε κρατήσει κάποιες αποστάσεις, για ποιο λόγο, γιατί έπρεπε να πάρει μαθήματα, μάλιστα. Τώρα που έρχεται λοιπόν θα μετακινηθείτε, βλέπεις υπάρχει μια κίνηση, υπάρχει μια ροή, μια κίνηση, μια ενέργεια που σας πάει σε άλλα μέρη, μεταφορικά, πραγματικά, κάποιοι εξαφανίζονται από τη ζωή σας, παίρνουν άλλον δρόμο, εσείς έρχεται αυτό το άτομο έχοντας πάρει και αυτός ή αυτή τα μάθηματα, βλέπεις νέα σελήνη, πανσέλινος, ένας κύκλος λοιπόν. Δεν έχει να κάνει με ένα μήνα μόνο εδώ, έχει να κάνει με κύκλους. Κλείνει λοιπόν ένας κύκλος με σκοτάδια, με ψέματα, με αλλαγές τώρα που τώρα πια θα αρχίσουν να ηρεμούν τα πράγματα και να φύγει, αν τυχόν υπήρχε κάποια κατάθλιψη, να φύγει. Πάμε να δούμε για το μέλλον σας λοιπόν, 10 ράβδοι. Με τους 10 ράβδους δείχνει το εξής, ότι είστε σε μία φάση και οι δύο που πρέπει να μοιραστείτε και τον χωρισμό, δηλαδή να δείτε τι φταίξατε στον χωρισμό, γιατί και οι δυο δεν αντέχετε, γιατί αυτός που μένει είναι υπερβολικό το βάρος γι' αυτόν. Άρα πρέπει να μοιραστεί αυτό το βάρος και να αναλάβει ο καθένας τις ευθύνες για το τι έφταξε, πώς έφταξε κτλ. Γιατί λέει ότι δεν αντέχετε άλλο ούτε εσείς ούτε το άλλο πρόσωπο με αυτές τις δοκιμασίες που σας βάζει το σύμπαν να περάσετε. Με τους 2 ράβδους, από τους 10 ράβδους πάμε στους 2 ράβδους. Γι' αυτό το γεγονός και οι δυο σας ήσασταν αναποφάσιστοι, γιατί είπαμε ότι δεν ξέρατε ούτε εσείς τι σκέφτεται ο άλλος, ούτε ο άλλος τι σκεφτόσαστε εσείς. Και τώρα σας λέει εδώ ότι πρέπει να σχεδιάσετε το μέλλον, είτε ξέρετε τι σκέφτεται είτε δεν ξέρετε. Το θέμα είναι ο σχεδιασμός. Όταν θα γίνει ο σχεδιασμός,
Είπαμε το μυαλό τα επεξεργάζεται και δημιουργεί τις συνθήκες για να γίνει. Εδώ λοιπόν εδώ σας λέει αν αισθάνεστε άνετα με αυτή την ιστορία, αν μπορείτε να δείξετε ξανά εμπιστοσύνη ή πρέπει να φύγετε ή πρέπει να την κλείσετε. Είπαμε ότι αυτό φυσικά και θα το αποφασίσετε εσείς. Γιατί ακούω κατά καιρούς, δεν είναι για μένα το άνοιγμα, δεν μου ταιριάζει το άνοιγμα, εγώ δεν ξέρω τι να κάνω, εγώ δεν γίνεται να ταιριάζει σε όλους. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ μόνη μου το λέω ότι δεν ταιριάζει σε όλους. Και έχω πει άπειρες φορές ότι σήμερα μπορεί να είναι για σένα και να είναι μετά από 100 χρόνια για σένα. Το θέμα είναι ότι παρακολουθούμε για την ενέργεια. Δεν παρακολουθούμε ότι είναι για μένα το άνοιγμα. Για να παίρνω μία ενέργεια. Ναι. Δεν μπορώ να ξέρω ποιον θα πιάσει ένα γενικό άνοιγμα και επίσης άπειρες φορές λέω ότι όταν ποιος δεν αντέχει τα καρμικά πρέπει να τα ελευθερώνει, γιατί πραγματικά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο που δεν είναι υποχρεωτικό όλοι να μπορούν να το διαχειριστούν. Δεν είναι περίεργο αυτό. Μην νιώθει κάποιος άσχημα ότι δεν μπορεί να διαχειριστεί ένα καρμικό. Γιατί καρμικά έχουμε πολλά. Άρα θέλει πάρα πολύ δουλειά αρχικά για να καταλάβουμε τι είναι το καρμικό και τα μαθήματα που πρέπει να πάρουμε και εγώ και το άλλο άτομο. Και επίσης ότι κανένας δεν παίρνει το ίδιο χρονικό διάστημα τα μαθήματά του. Αν είναι δυνατόν, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Άρα, εμείς βλέπουμε εδώ πέρα παράδειγμα τώρα. Ειδικά αυτό το χρονικό διάστημα, είπαμε ότι πρέπει να πάρθουν αποφάσεις. Αυτό κράτα. Πρέπει να πάρεις αποφάσεις. Τι θέλεις σε αυτή τη σχέση, τι παλεύεις θες να παλέψεις για αυτή τη σχέση. Αυτό είναι για σένα. Δεν αντέχεις άλλο, κλείστο. Και αυτό για σένα είναι. Ξεκουράσου. Το πιο σημαντικό είναι, σου λέει αυτή τη στιγμή, ότι πρέπει να ξεκουραστείς. Το άλλο πιο σημαντικό είναι ότι για αυτόν που έχεις στο μυαλό σου ότι υπάρχει μία βάση, δεν τρελάθηκες και τα σκέφτεσαι τυχαία. Από την άλλη, για να κερδίσεις, σου λέει, αυτόν τον άνθρωπο να έρθει πίσω, πρέπει να δυναμώσεις και να γίνεις αυτοκράτηρα. Δηλαδή να βάζεις και λογική και πάθος και συναίσθημα τα πάντα. Για να το πιστέψεις, δηλαδή, για να το έλξεις. Τι κάνει η αυτοκράτηρα όμως, είπαμε, όνειρα. Τα όνειρα τι είναι? Κοιμήθηκα και είδα ένα όνειρο. Ναι, αυτή είναι μία εκδοχή. Ο οραματισμός όμως που είναι παρεμφερεί με το όνειρο, δηλαδή είναι εσκεμμένο όνειρο, να σου το πω, το κάνεις εσύ εσκεμμένα, είναι ότι κλείνεσαι σε μία κατάσταση, παίρνεις τις εισπνοές, τους εκπνοές σου και οραματίζεσαι, ονειρεύεσαι, βάζεις στόχο για το μέλλον σου. Έτσι λοιπόν δουλεύει το μυαλουδάκι μας. Εμείς βάζουμε τα στοιχεία, πάμε παρακάτω. Ακόλουθος ξυφών. Ένα μπέρδεμα λοιπόν θα μπορεί να προσέξεις, γιατί μπορεί να γίνει με τις επικοινωνίες σας, ειδικά στην αρχή. Το βγάζει πάντα τον ακόλουθος ξυφών. Έχει πολύ καιρό που τον βγάζει. Όταν είχαμε αναδρομή του Ερμή, τώρα δεν θυμάμαι πόσο έχει, κανένα μισό μήνα, και για 20 μέρες είχαμε σύνολο κανένα μήνα. Τώρα έχει ότι πρόσεχε να μην μπερδέψεις τα μηνύματα ή να δεις τα spam σου, στα mail. Επίσης μη δώσεις βάση σε ένα μήνυμα αν δεν το καταλαβαίνεις και ζήτησε να σου το εξηγήσει ο άλλος με λόγια και όχι γραπτά. Δηλαδή πρόσεξε, γιατί θα είσαι σε φοβερή υπερένταση, εκλήψεις, 2 σκέψου, οι οποίες μπορεί να σου δώσουν λανθασμένες πληροφορίες σαν ενέργεια. Ο ακόλουθος ξυφών είναι ένας τύπος που πρέπει να προσαρμοστεί. Πρέπει να προσαρμοστεί γιατί λέει διψάει για γνώση, αλλά πρέπει να μάθει, όχι απλά να λέει εγώ θέλω να μάθω τι σκέφτεται, θέλω ναι, αλλά πρέπει να είμαι και σίγουρη γι' αυτό. Γι' αυτό προσέξτε το. Με την κάρτα του κρεμασμένου μας λες ότι για πάρα πολλά χρόνια ήσουν ένα άτομο που ήσουν στην αυτοθυσία, στην πρώτη γραμμή, να αυτοθυσιάζεσαι από μόνη σου για τους άλλους, να ζεις μέσα στην αβεβαιότητα, στην ανασφάλεια κτλ. Αυτό ακριβώς αυτό είναι το μάθημά σου, ότι όσο θα το κάνεις αυτό η ζωή σου θα είναι σταματημένη. Και ίσως βιώνεις και περιφρόνηση, να το νιώθεις εσύ και να περιμένεις από τους άλλους και να μην κάνεις κινήσεις εσύ. Κινήσεις δεν θα πας να βρεις τον άλλον, κάνεις κίνηση για τον εαυτό σου, μιλάω πάντα εγώ. Άρα λοιπόν είναι από ποια οπτική τα βλέπεις τα πράγματα και αν θα τρέχεις πίσω από κάποιον ή όχι, δεν μπορείς να πάρεις τίποτα όταν τρέχεις πίσω από ανθρώπους. Πρέπει
κανείς να μην τρέχει. Πρέπει να υπάρχει μια σύμπνοια εδώ και να πηγαίνει ο ένας προς τον άλλον. Όχι να τρέχουμε έτσι και να μην μπορούμε να συναντηθούμε ποτέ. Κανένας λοιπόν δεν πρέπει να τρέχει και πρέπει να σταματήσει το σταμάτημα της ζωής σου. Και σαν ενέργεια, το λέω εγώ, λέει εδώ, η μεγάλη αίρια, τα ταρό και τα λοιπά, που σου έχω αναφέρει και σε αυτή την περίπτωση, ότι ταρό παρακολουθείς για να βρεις την άκρη του νήματος. Είναι, είπαμε, το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα που χρειάζεσαι για να καταλάβεις δύο πράγματα, γιατί επιμένεις σε μία κατάσταση. Μόλις το καταλάβεις, έχεις βρει και τη λύση, σου φανερώνεται μπροστά σου. Αυτό κάνουν τα ταρό, σου δημιουργούν, σε δείχνουν έναν δρόμο για να ακολουθήσεις. Τη λύση θα τη βρεις εσύ σε όλες τις περιπτώσεις και σε έναν ψυχολόγο να πας, τη λύση σε σένα θα αφήσει να τη βρεις, για να την πάρεις, να δώσεις την τελική έκβαση των γεγονότων. Δηλαδή εγώ μπορεί να λέω επανασύνδεση και εσύ να λες στο τέλος του εγώ δεν θέλω να την κάνω, γιατί παρατήρησα ότι έμεινε ακόλουθος, δηλαδή ανώριμος, και δεν θέλω να ξαναμπλέξω μαζί του. Άρα δεν πήρε τα μαθήματά του. Λοιπόν, στη δικιά μας περίπτωση, λοιπόν, σε αυτή την επανασύνδεση εδώ, η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν ακόμα αρκετά προβλήματα. Γιατί βλέπω ναι μεν τα 6 ξύφη, ότι κάποιος θέλει να ηρεμήσετε εδώ, μαζί και οι δυο σας, αλλά από την άλλη βλέπω τους 5 ράδους που έχει να δώσει πολλές μάχες για να το καταφέρει αυτός ο άνθρωπος, και το ζήτημα είναι ότι δεν ξέρουμε εδώ γίνεται τώρα το θέμα, στους 10 ράδους, γιατί και αυτό το χωρισμό που έχετε δεν τον αντέχει άλλο. Με τους 2 ράδους είναι όμως το πρόβλημα, γιατί είναι η αναποφασιστικότητα. Θέλω με τον υπότι του νερού. Θα βάλω και κάποιον άλλο να με βοηθήσει. Θέλω σταθερότητα, 2 άσους. Στην αγάπη, πολύ καλά μας το πάει, αλλά μετά αρχίζει και μπερδεύεται το πράγμα με τα πρόσωπα. Εσύ εδώ δεν έχεις να κάνεις τίποτα απολύτως, πρέπει το άλλο άτομο να καταφέρει να ξεφύγει από τα ήδη υπάρχοντα προβλήματά του, για να έρθει καθαρό σε εσένα. Από την άλλη σου είπα ότι πρέπει να προσέξεις για κάποιο χρονικό διάστημα τα λόγια, μέχρι να φύγει το ζώδιο του ζυγού, άρα μέχρι γύρω στις 21 Νοέμβρη, όχι, συγγνώμη, μέχρι τις 21 Οκτώβρη, μπερδεύτηκα. Μέχρι τις 21 Οκτώβρη μπορεί να είναι τώρα τις απαντήσεις που πρέπει να πάρεις, αλλά για να ξεκαθαρίσει αυτό το άνοιγμα, αν έχει οριμάσει αυτός ο άνθρωπος, θα πρέπει να δώσει λίγο προσοχή μέχρι 21-22 Οκτώβρη. Να δώσεις λίγο χρόνο δηλαδή. Εντάξει. Και από την άλλη σου λέει εδώ πέρα, σταμάτα, αρκετά περίμενες και θυσιαζόσουν. Δεν έχεις γεννηθεί μόνο για να θυσιάζεσαι, έχεις γεννηθεί να διεκδικείς. Το ξεκινάς λοιπόν λίγο με τον ακόλουθο ξυφών και με την αυτοκράτηρα να διεκδικείς. Τι όμως, πρέπει να είναι καθαρό το μυαλό σου για να ξέρεις τι είναι αυτό που θέλεις να διεκδικήσεις, κατάλαβες. Αυτό είναι το ρεζουμέ. Μάλιστα, για πάμε να κάνουμε κάνα 2 ερωτήσεις εδώ, μπας και βγάλουμε και καμιά άκρη άλλη. Λοιπόν, πάμε στα 4 ξύφη επάνω, να δούμε τι γίνεται. 4 ξύφη, ξεκούρασε το μυαλουδάκι σου, λέει εδώ πέρα. Για να περάσει η Πανσέλινος, μέχρι να περάσει αυτή η Πανσέλινος εδώ. Η Πανσέλινο έχουμε νομίζω στις 7 Σεπτέμβρη, έτσι, εκεί θα αρχίσουν όλα λίγο σιγά σιγά, θα βγούνε κάποια πράγματα στην επιφάνεια. Θα βγούνε τα συναισθήματα του άλλου ανθρώπου 6 μέρες πριν και 6 μέρες μετά. Για αυτόν που είναι το άνοιγμα, αυτός ο άνθρωπος θα μας δείξει κάποια συναισθήματα. Πάνω στην κάρτα της κρίσης λέει ότι θα πάρει απόφαση από τη στιγμή που θα δει το συναίσθημά του για σένα να κάνει μία κίνηση μέσω ενός ταξιδιού. Με τον ακόλουθο ξυφών, εδώ αυτό λέει, θα κάνετε την καινούρια αρχή, αλλά ίσως γίνει και μία αλλαγή, το είπαμε και εδώ με τα 6 ξύφη, στην τοποθεσία, στην τοποθεσία που είστε. Δηλαδή θα έρθει αυτό το άτομο πάρα πολύ μεταμορφωμένο, θα αναχωρήσετε και θα κάνει κάποιες κινήσεις που θα σας δώσει, είπαμε, τις ευκαιρίες. 7 πεντάκτηνα, έχετε λοιπόν μία βάση όπως είπαμε πριν και μία γνώση έχετε
αποκτήσει που με την εκπαίδευση που κάνατε στον εαυτό σας, αυτό που λέγαμε λίγο πριν. Ο ακόλουθος Ξυφών έχει να κάνει και με την εκπαίδευση. Πάνω στην αυτοκράτηρα βγαίνει το αγόρι της, ο αυτοκράτοράς της, που είναι το άτομο που μιλάμε, που μπορεί να έχει μια εξουσία και είναι η ενέργεια του Γιάν, δηλαδή το Γιν και το Γιάν. Είναι έτοιμος και πέφτει πάνω σε εσένα και μάλιστα έρχεται με, πρόσεξε, υπευθυνότητα, το τονίζω. Άρα μας απαντά ότι γίνεται δουλειά στο μυαλό του. Η υπότης νερού, είπαμε, θα βάλει ένα άτομο, αλλά θα το προσέξει αυτό το άτομο, γιατί που θα κάνει την διαμεσολάβηση. Εδώ δεν μου αρέσει, ενώ προχθές έβγαινε ένας φίλος που θα έκανε καλή δουλειά. Εδώ λοιπόν τώρα μας βγαίνει μία αλεπού, που μπορεί κάποιος, ας πούμε, να πει ναι ρε εσύ πήγα και το έδωσα το μήνυμά σου ή είπα, ας πούμε, στην Ελένη αυτό και αυτό, καταλαβες. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να προσέξει αυτός ο άνθρωπος, ή στο ξαναλέω, να προσέξεις πολύ τα μηνύματα. Τι μηνύματα θα πάρεις. Ακόμη και στο mail σου. Θα μου πεις, θα είναι πονηρό το mail μου? Όχι. Είναι το διαβολάκι πονηρό και μπορεί να μπερδέψει τα mail σου κτλ. Πάμε λίγο να δούμε στον κρεμασμένο. Ευτυχώς με τον ήλιο ξεπερνάς λοιπόν την καθυστέρηση, το σταμάτημα, και ο ήλιος σημαίνει ενέργεια. Ενέργεια θετική που δείχνει ότι θα ανατείλει κάτι καταπληκτικό για σένα που αφορά την αγάπη στον άσο κυπέλων και πέφτουν τα κορίτσια επάνω. Δες εδώ λοιπόν τι ωραία. Το κορίτσι, το αγόρι και ο ήλιος. Δηλαδή δεν είναι συγκλονιστικό. Άρα σε αυτή την καινούρια αρχή ξεκαθαρίζουν όλα πάνω στον άσο της αγάπης. Αγαπιέται αυτό το ζευγάρι και έχει και πολύ καλή ενέργεια. Στους δύο ράβδους που είναι η αναποφασιστικότητα, σου λέει εδώ ότι κοίταξε να δεις, έχετε μεταξύ σας μία σύμβαση. Έρχεται το μήνυμα, παίρνετε τα πάνω σας, θυμίσου, εδώ κάπου σε είχα πει, εδώ από κάτω είναι ο ακόλουθος Ξυφών. Ξαναλέω, πρόσεχε το μήνυμα. Πώς, με ποιο ύφος θα το διαβάσεις, στο στόφο που θα δώσεις. Ακόμη και τελείες να μην έχει το μήνυμα, θα πρέπει να δώσεις σωστή απάντηση, εσύ, στον εαυτό σου. Τέλος πάντων, με τα λίγα και τα πολλά, αυτό το μήνυμα σου είπα έχει να κάνει και με άλλα πράγματα. Έχει να κάνει με τη σφραγίδα που έχετε μεταξύ σας, εδώ, ότι είστε ένα ζευγάρι, το οποίο το σύμπαν το θέλει μαζί, είναι αυτό που λέμε πεπρωμένο, γραμμένο. Πάμε στους 5 ράβδους, τελειώνουν λοιπόν τα εμπόδια, κλείνει αυτός ο κύκλος εμποδίων, έρχεται μία ενέργεια θανάτου εδώ, εννοείται συμβολική, και αυτό ότι φεύγουν τα εμπόδια είναι μετά η αιτία που έρχεται η αναγέννηση με τις μεγάλες τεράστιες αλλαγές, με τα 6 ξύδι, εδώ είναι οι αλλαγές και η αρκούδα. Οι αλλαγές αυτές γίνονται μόνο όταν δυναμώσουμε και κάποιος πρέπει να ξυπνήσει, και δείχνει τώρα ότι το αγόρι να ξυπνάει μέσα από ένα πάρα πολύ βαθύ λίθαργο που είχε, δεν έβλεπε λοιπόν τίποτα καθαρά μπροστά του. Πάμε να δούμε στο βασιλιά Ξυφών. Αυτός ο βασιλιάς, από τη δική του την πλευρά ήταν τα ποντίκια στη ζωή του, αλεπούδες εδώ, χαμός. Με τα ποντίκια λοιπόν αυτός ο άνθρωπος είχε ελλείψεις, προβλήματα, και μάλιστα αυτά τα ποντίκια με κάποιον τρόπο είχαν καταφέρει να κάνουν αυτόν τον άνθρωπο να μην σε έχει εμπιστοσύνη. Αυτό δούλευαν τόσο καιρό. Υπήρχε μια έλλειψη λοιπόν εμπιστοσύνης εδώ. Πάμε να δούμε για τον άσο πεντάκτηνο τη σταθερότητα. Πεντάκτηνα και βγήκαν τα λουλούδια. Πεντάκτηνα αφορά και τη γη. Έτσι λοιπόν βγαίνουν τα λουλούδια. Εδώ και τα λουλούδια, αυτή η κάρτα σου λέω πάντα με ξετρελαίνει, έχει να κάνει με το ότι θα γίνουν όλα αυτά. Το σύμπαν θα σας τα φέρει και εσείς θα νομίζετε ότι είναι τυχαίο. Όμως δεν είναι τυχαίο, στο λέω και στο ξαναλέω. Έρχεται η ευτυχία, η ομορφιά σε αυτό το ζευγάρι, η επιτυχία, η ευτυχία, οι συναντήσεις οι θετικές για να τα βρείτε μέσα από αποφασιστικές ενέργειες, κάτι θα ξανανθίσει, η ενέργειά σας θα ξανανθίσει και όλο αυτό είπαμε θα είναι κάτι, μια πολύ θετική έκπληξη για σας.
Πάνω στα 10 ράβδι είναι αυτό που σου είπα, ότι δεν αντέχετε και πρέπει να μοιραστείτε τα εμπόδια, δηλαδή άρα και εσείς θα παίξετε ένα ρόλο στο να εξαφανιστούν τα εμπόδια από τη σχέση. Με το βουνό λοιπόν λέει ότι θα ξεπεράσετε όλα τα εμπόδια σας, γιατί κάνατε και οι δυο υπομονή και μπορεί να καθυστερήσαν κάπως τα πράγματα, αλλά και οι δύο κάνετε προσπάθειες και οι δύο βοηθάτε πάνω σε αυτό. Στο λέω εγώ, σου ξαναλέω, με τη μεγάλη έρεια που πέφτει πάνω το αστέρι. Τώρα άμα δεν είναι αυτό το συγκλονιστικό και πέφτει πάνω και η πίστη σου, εντάξει, καταλαβαίνεις τώρα ότι εμένα αυτό με συναρπάζει. Πάνω στη μεγάλη έρεια λοιπόν βγαίνει το αστέρι, που το αστέρι είπαμε είναι ότι ό,τι και να μην πιστεύεις στη ζωή σου, αν έχεις κάποια οράματα και τα πιστέψεις, θα γίνουν. Η αυτοκράτηρα, θυμίσου που το έλεγα. Το αστέρι είναι μία κάρτα η οποία μας λέει για την ελπίδα, για την καθαρότητα, για τα όνειρα που βλέπεις τώρα. Είναι η πνευματική σου καθοδήγηση, είναι πνευματική καθοδήγηση. Έχει να κάνει με ολοκλήρωση, με ευχές, με θαύματα, με έμπνευση. Σου το λέω συνέχεια αυτό το πράγμα. Όπως βλέπεις αυτή είναι μια άλλη τράπουλα, πάλι βγάζει όμως την ίδια ενέργεια, ότι με την πίστη μας, ότι το πιστεύω, ότι έχω μάθει, δηλαδή πήρα τα μαθήματά μου, μπορώ να δυναμώσω, να ξανακάνω καινούρια αρχή, με τον ίδιο άνθρωπο, αλλά είπαμε μεταμορφωμένο, αλλαγμένο, και εσύ άλλαξες και αυτός άλλαξε. Άρα αφήνετε όλα τα ζά πίσω, τα ποντίκια, τις αλεπούδες, τα αφήνετε πίσω, μπροστά σας στην καινούρια αρχή, αφήνοντας τα εμπόδια, τις καθυστερήσεις. Έχετε δέσμευση, ξαναλέω, για μια καινούρια αρχή, με ήλιο, με καθαρή ενέργεια, με το αστέρι, καθαρότατη ενέργεια, για να γίνει το θαύμα στη ζωή σας. Οποιοδήποτε είναι αυτό. Με οραματισμό και στόχο βάζω σε οποιοδήποτε σημείο έχω στόχους. Για οποιοδήποτε θέμα, για τα επαγγελματικά μου, τα ερωτικά μου, τα πάντα. Με τον ίδιο τρόπο κάνω και για τα επαγγελματικά και για τα ερωτικά. Οραματίζομαι, προσεύχομαι, αυτή είναι η ιστορία. Έχει να κάνει, ξαναλέω, με την πίστη μας όλο το θέμα. Και βλέπεις ότι βγήκε το ζευγάρι και σου έχω πει άπειρες φορές, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο που βγαίνει το ζευγάρι. Αν είναι κοντά, αν είναι μακριά, δηλαδή αν έπεφτε αυτός ο κύριος πάνω εδώ, θα μας έλεγε αυτόματα ότι ναι μεν κάνει προσπάθεια, αλλά ακόμα έχει εμπόδια. Ενώ εδώ σας λέει ότι επειδή εσείς αρχίζετε και δυναμώνετε και το άλλο σας μισό και έρχεται πιο υπεύθυνος απέναντί σου. Και εγώ υπεύθυνα θα σε χαιρετήσω, θα σε ευχαριστήσω που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτα και το hype, και αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οπότε εγώ αυτό που θα σου πω και πάντα σου λέω, έχε πίστη στα όνειρά σου, στους στόχους σου, θα γίνουν πραγματικότητα αν μόνο εσύ αρχικά τα πιστεύεις, μόνο εσύ. Ενώ να ξεκινάει από εσένα η πίστη σου, γιατί αν δεν το πιστεύεις, έχεις καθυστερήσεις και είναι κρίμα. Σε φιλώ να προσέχεις πάρα πολύ τον εαυτό σου.